Καλησπέρα στα κορίτσια μου. Έχουν έρθει αυτές οι μέρες οι πιο δροσερές, οι πιο κρύες να το πω έτσι, για αγκαλιές, για χουχουλιάσματα, για ζεστά ρουχαλάκια και είπαμε μαζί με την ωραία τσαντούλα που έχουμε φτιάξει ήδη, όχι μία, όχι δύο, όχι τρεις, πολλές τσαντούλες, να φτιάξουμε και μερικά ωραία εύκολα αξεσουαράκια που να μας ζεσταίνουνε, να μας αγκαλιάζουνε με πολύ ωραία νήματα από μαλλί, μαζί με λάνα, μαζί με ακρίλικα, αυτά τα μαλακά τα ωραία, αλλά να μπορεί εύκολα να τα φτιάξει και ένα κορίτσι που ξεκινάει τώρα. Και αγόρι εννοείται, ναι, δεν το ξεχνάμε κι αυτό. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν θα δούμε μαζί το εύκολο σκουφάκι. Είναι από τα live, αλλά σας άρεσε τόσο πολύ που αποφάσισα να το κάνω ένα ωραίο βίντεο να το έχουμε. Είναι αυτό το ωραίο σκουφί που με έχετε ξαναδεί να το φοράω. Έχει πλεχτεί ευθεία και όχι κυκλικά, κορίτσια. Και δείτε το τι ωραίο που είναι εδώ. Να το. Το φόρεσα καλά, αγόρια. Είναι ωραίο. Λοιπόν, το βλέπετε, δεν φαίνεται πουθενά ότι δεν έχει πλεχτεί κυκλικά. Είναι ευθεία, ώστε να μπορεί και μία αρχάρια να το φτιάξει. Αυτό εδώ το έχω συνδυάσει και θα το δείτε και σε live που έχει ανέβει με τα γαντάκια τα εύκολα που λέμε. Αυτό εδώ το στυλ. Δεν είναι η ώρα τους τώρα, εσείς ανατρέξτε να το δείτε στο live, αυτό δεν θα γίνει βίντεο. Θα σας κάνω έτσι το χατήρι όμως και θα κάνουμε το σκουφάκι. Λοιπόν, το σκουφάκι θέλει ένα νήμα που να είναι λίγο ακριλικό και λάνα. Αν με ρωτήσετε, αυτό εδώ το κόκκινο είναι πολύ ωραίο και αυτό το σκουφάκι, είναι με το Big Value το νήμα, είναι καθαρό γουλ με ακρίλικ και αυτό, αλλά το συγκεκριμένο το Davos που σας έχω πλέξει και σας έχω κάνει kit, το σκουφάκι και τα γαντάκια, είναι πιο εύπλαστο, είναι πιο μαλακό, είναι πιο καλής ποιότητας ακόμα, λεσιώνει το κεφάλι μας καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο νήμα. Τι θα χρειαστούμε λοιπόν για το σκουφάκι? Καταρχήν, βελονάκι νούμερο 6. Γενικά τα αξεσουαράκια πλέκονται με μεγαλύτερα, τα ρούχα, τα αξεσουάρ, τα γαντάκια, με μεγαλύτερο νήμα από ότι οι τσάντες. Θα χρειαστούμε 2 μπομπινάκια από τον Davos που έχουμε πάρει εδώ ή γενικά ένα νήμα που να πλέκεται με μέχρι νούμερο 5 βελονάκι, εμείς όμως θα το πλέξουμε με 6. Αυτό εννοώ. Ένα ωραίο πομπόν, να το μορφούλι μου, ξέρετε πόσο ωραίο και χνουδωτό είναι. Αυτό λοιπόν έχει και θυλάκι επάνω που ράβεται. Βλέπετε, μπαίνει και σε αλυσίδες, μπαίνει και σε τσάντα, μπαίνει σε σκουφάκια, μπαίνει σε ρούχο και έχει αυτό εδώ το θυλάκι. Είναι το μεγάλο μας πομπόν, το γούνινο. Μία μεζουρίτσα, οπωσδήποτε ένα μάρκερ, μία βελόνα, τι θέλετε εντάξει, και ένα ψαλίδι. Λίγα τα υλικά μας σήμερα και καλά. Λοιπόν, πάμε να τα βάλουμε στην άκρη λοιπόν, να κρατήσω το πρώτο και πάμε να σας πω τι θα κάνουμε. Θα μου πάρετε ένα μολύβι και ένα χαρτί και για πρώτο πράγμα τι θα μου κάνετε? Θα μου μετρήσετε για αρχή το κομμάτι εδώ του κεφαλιού που ξεκινάει από την κορυφή μας μέχρι τη μέση του αυτιού μας. Αυτό εδώ. Πάμε να σας το δείξω λίγο. Εδώ. Εδώ λοιπόν εμένα λέει 21 περίπου 22. Θα μου προσθέσετε και γύρω στους 10 πόντους. Δηλαδή, αν εμένα είναι 21 ας το πούμε, θα το πάω 32. Σημειώστε μου λοιπόν κάπου 32 εκατοστά. Το επόμενο μέτρημα που θέλω να κάνετε για το κεφάλι σας ή για όποιον φτιάχνετε το σκουφάκι είναι η περίμετρος. Εδώ, σαν την Ινδιάνα, βλέπετε? Μια φορά θα το μετρήσετε. Αυτό εδώ εμένα λέει 58. Εσείς δείτε, εγώ έχω και λίγο μεγάλο κεφάλι, είμαι λίγο κεφάλας. Δεν πειράζει όμως, μετρήστε εσείς το δικό σας κεφάλι και θα το δείτε. Παίζουν ρόλο και τα μαλλιά σας, αν είναι σγουρά, πολλά. Εδώ τώρα θα μου αφαιρέσετε περίπου στα 5 εκατοστά. Δηλαδή, εμένα γράφει 58 μείον 5 αγόρια που πάω 53. 53, μην σας πω και 51 μπορείτε, 5 με 7 εκατοστά. Άρα, σημειώνουμε κάπου 51 εκατοστά για μένα και τι νούμερο είπα πριν? 32. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε αυτά τα δύο νουμεράκια να δούμε τι ισχύουν και τι θα κάνουμε. Αυτό που θα πλέξουμε είναι, παίρνω το νούμερο 6 εργονομικό της Hadbrand. Αν δείτε είναι το κουτάκι ίδιο με το βελονάκι σε χρώμα για να μην μπερδεύεστε κορίτσια, ακόμα και αυτό έχουμε σκεφτεί. Πάμε λοιπόν να πάρουμε το νήμα Davos, ένα απίστευτο χρώμα και αυτό, θα δείτε τι ωραίο που θα είναι τελειωμένο. Βγάζουμε αρκετά, το παίρνουμε από τη μέσα καλύτερα τα κουβαράκια αυτά, βλέπετε. Ανοίγουμε το νήμα απαλά, δεν είναι όπως τα πολυεστερικά νήματα της τσάντας. Θέλουν λίγο αγάπη, στοργή και προδέρμα. Όπως όλος ο κόσμος φυσικά. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Αυτή τη στιγμή θα βάλω γαϊτανάκια ακριβώς το μήκος που είναι αυτή η μέτρηση που κάναμε.
Από εδώ μέχρι τη μέση του αυτιού συν 10. Αυτό το μήκος θα βάλω τώρα σε γαϊτανάκια. Για μένα εδώ είναι 40 γαϊτανάκια συν 1. Εσείς μετρήστε και κάντε ανάλογα. Και καλύτερα να είναι ζυγός αριθμός, ώστε να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά που θα δείτε παρακάτω. Λοιπόν, θα αφήσω ένα κομμάτι νήμα εδώ στην άκρη, που θα το χρειαστώ και θα ξεκινήσω τα γαϊτανάκια μου από αυτό εδώ το σημείο. Αυτό το νήμα απλά θα το χρειαστώ στο τέλος. Λοιπόν, 40 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 38, 39, 40. Συν 1. Υπολογίστε καλά τα μέτρα για αρχή στο δικό σας κεφάλι για να σας βγει ακριβώς το σκουφάκι όπως θέλετε. Λοιπόν, αυτά λοιπόν που βάλαμε τώρα τα 40 θα θυμάστε ότι είναι το μήκος που θα έχει το σκουφί μας. Αν το θέλετε πολύ πιο φαρδί, δηλαδή πιο να πηγαίνει προς τα πίσω, αυτή τη στιγμή βάλαμε αυτά τα γαϊτανάκια. Αν το θέλετε ακόμα πιο μακρύ να πηγαίνει πίσω, δεν θα προσθέσετε συν 10 εκατοστά, θα πάτε και θα βάλετε παραπάνω για να το κάνετε ακόμα πιο χαχούλικο, όπως λέμε, στη μοντέρνα γλώσσα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Για τα πρώτα από τα 40 θυλάκια μου, τα 30 θα κάνω από ένα άριχτο. Θέλω να μου μετρήσετε καλά. Στα πρώτα 30 θυλάκια. 1. 2. 3. Προσέχτε τι θέλω εδώ. Θέλω τα τελευταία 10 θυλάκια να μείνουν, να μου βάλετε ένα μάρκερ για να σας εξηγήσω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, καθίστε να δούμε πού έχουμε φτάσει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Θα βάλω εδώ ένα μάρκερ και κοιτάξτε πόση ομορφιά και πόσο εύκολο είναι αυτό που θα κάνουμε. Ένα εδώ που είναι στο πρώτο και θα σας βάλω και άλλο ένα και θα τα χωρίσω σε 5 και 5. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5 και εδώ άλλο ένα. Πάμε να συνεχίσουμε τα άριχτά μας και να σας εξηγήσω τι θα κάνουμε. Σε κάθε θυλάκι είπαμε κάνουμε ένα άριχτο. Για αυτή τη σειρά είναι άριχτο. Εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα. Στα επόμενα 5, γι' αυτό σας είπα και ζυγό αριθμό, προσπαθήστε και εσείς αυτά που θα αφήσετε να είναι ζυγός αριθμός. Δηλαδή, για μένα εδώ είναι 10 θυλάκια που είναι στο τέλος και είναι η κορυφή για το σκουφί μας ή αλλιώς 7 εκατοστά. Εσείς λοιπόν, αν σας βγαίνουν να είναι 9, κάντε τα 10. Αν σας βγαίνουν να είναι 7, κάντε τα 8. Θέλουμε ζυγό αριθμό για να μου τα μοιράσετε ισομερές. Λοιπόν, τα επόμενα 5 λοιπόν θυλάκια θα κάνω από ένα βουβό σε κάθε θυλάκι. Πάμε. Παίρνω νήμα δηλαδή και κλείνω αμέσως. Πάω στο επόμενο θυλάκι, το δεύτερο, για από τα 5. Παίρνω νήμα και κλείνω με βουβό. Πλέκουμε αραιά, χαλαρά, δεν θέλουμε να σφίξουμε το νήμα, δεν είναι τσάντα. Έτσι λίγο φλάφι, λίγο κουχουλιάρικο να βγει. Εδώ, βουβό και στο τελευταίο βουβό. Λοιπόν, σε αυτή την πρώτη σειρά θα μου αφήσετε τα 5 τελευταία άπλεκα. Πάμε τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα. Από εδώ και πέρα η πλέξη μας για όλο το σκουφάκι θα είναι back loop. Το έχουμε δει και σε άλλες πλέξεις, πάμε να το δούμε και εδώ. Αυτά τα 5 θυλάκια που έχουμε κάνει ήδη βουβό, θα συνεχίσουμε να κάνουμε βουβό αλλά back loop. Δηλαδή, είναι εδώ το θυλάκι μας, πιάνουμε το ένα νεύρο, εδώ, και κλείνουμε απευθείας βουβό. Καθίστε γιατί μας έφυγε. Πάμε χαλαρά, δεν το σφίγγετε όσο μπορείτε. Πάμε λοιπόν στο επόμενο, πάλι back loop. Πιάνουμε δηλαδή το πίσω νεύρο από το θυλάκι μόνο και μην το ξεχνάτε καθόλου, έτσι θα πλεχτεί όλη το σκουφάκι μας.
3, φτάνετε μέχρι το μάρκερ. Εδώ το τελευταίο. Λοιπόν, και συνεχίζουμε back loop άριχτο στα υπόλοιπα 30 θυλάκια. Θυμάστε? 30 είχα αφήσει εγώ. Γυρνάμε εδώ το πλεκτό μας, να το βλέπουμε σωστά. Να σας το δείξω λίγο. Αυτό είναι το θυλάκι μου. Θα μπω μέσα στο νεύρο, θα πιάσω το νεύρο το πίσω αυτό που λέμε και θα αρχίσω να κάνω τα άριχτά μου. Χαλαρά και όμορφα. Την πλέξη αυτή, να ξέρετε, μεγαλώνει και πιο γρήγορα το πλεκτό, ανεβαίνει δηλαδή το άριχτο και κάνει και αυτό το εφέ σαν να είναι βελόνα. Πιστέψτε με, και η πιο αρχάρια θα φοράει σκουφάκι, σύντομα. Λοιπόν. Ελάτε να συνεχίσουμε εδώ αυτή την πρώτη σειρά, τα 30 άριχτα. Με βλέπετε που γελάω, γιατί με έχουν κάνει και γελάω εδώ τα αγόρια μου. Ένα άριχτο back loop σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Το νήμα αυτό θέλω να σας πω ότι πλέκεται φανταστικά. Έχετε και εσείς τρελαθεί μαζί του από ό,τι έχω δει στα μαγαζιά μας και στο e-shop. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε στο πλεκτό μας και τι κάνουμε τώρα? Όπως πάντα είχαμε 30 back loop άριχτα, σωστά το είπα να κάνουμε, και εδώ έχουμε κάνει τα 5 βουβά και θα συνεχίσουμε και τα άλλα 5 βουβά. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ back loop άριχτο. Μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι, πιάνουμε το ένα νεύρο, παίρνουμε το νήμα και κάνουμε το άριχτο. Όλο το σκουφάκι είναι 4 σειρές, κορίτσια. Μετά είναι επανάληψη. Λοιπόν, κορίτσια μου, και φτάσαμε στα 5 θυλάκια που είχαμε κάνει πριν back loop βουβό όμως. Συνεχίζουμε το ίδιο πάλι, δηλαδή back loop βουβό. Σε αυτά τα 5 θα γίνονται πάντα 5 back loop βουβό. Μπαίνουμε μέσα, το βουβό είναι λίγο πιο σκληρό γιατί κλείνει, είναι σαν κλείσιμο. Εσείς μπείτε, πάρτε το, κλείστε μου απευθείας. Θέλουμε τη μία γραμμούλα. Με προσοχή, αν δεν σας ανοίγει το νήμα καλά. 2. Είπαμε πρέπει να είναι πάντα σύνολο ζυγός αριθμός για να μπορέσετε να μοιράσετε στα 2. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ. Σε αυτή τη σειρά πια, την τρίτη, θα πλέξουμε και τα 5 θυλάκια που αφήσαμε άπλεκα στην πρώτη σειρά. Λοιπόν, πάμε. Βουβό και αυτά τα 5. 1. Κανονικό βουβό, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε back loop εδώ. Είναι σκέτο γαϊτανάκι κάτω. Το θυλάκι που μπαίνουμε.
Λοιπόν, βλέπετε τι ωραία που πάει. Πάμε λοιπόν να σας δείξω λιγάκι από πάνω τι κάνουμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και τώρα πλέκουμε ξανά και τα 10 αυτά θυλάκια που έχουν βουβό back loop. Από εδώ και πέρα επαναλαμβάνουμε αυτές τις 4 σειρές. Λοιπόν, πάμε. Μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι, παίρνουμε το ένα νεύρο του, βουβό. Έχουμε τώρα λοιπόν 10 βουβά στη σειρά να κάνουμε. Και συνεχίζουμε τα άλλα 5. Τελειώσαμε με τα 10 θυλάκια με back loop βουβό και συνεχίζουμε back loop άριχτο για 30 θυλάκια που έχουμε μπροστά μας. Λοιπόν, κορίτσια, καταλάβαμε τι κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να τα ξαναδούμε. Αυτές τις 4 σειρές επαναλαμβάνουμε μέχρι να φτάσουμε στο ύψος, στην περίμετρο του κεφαλιού μας, μείον 5 εκατοστά. Το θυμάστε? Το θυμάστε και το σημειώσατε και σε ένα χαρτάκι από ό,τι θυμάμαι. Τι κάναμε λοιπόν? Πρώτα γαϊτανάκια. Χωρίσαμε για μένα, για το δικό μου κεφάλι, τα 40 γαϊτανάκια. Εσείς μπορεί να είναι 38, μπορεί να είναι 42, μπορεί να είναι 36, αν είναι παιδικό πιο κάτω, το καταλαβαίνετε. Τα τελευταία 10 γαϊτανάκια έχω βάλει τα μάρκερ και τα έχω χωρίσει δια 2. Δηλαδή 10 δια 2 μας κάνει 5. 5 και 5. Τα 30 λοιπόν που έχουν μείνει εδώ, πλέκω τη μία σειρά άριχτο και συνεχίζω τα 5 με βουβό, αφήνω άπλεκα τα πρώτα, τα τελευταία 5, συγγνώμη, προχωράμε από πάνω και πλέκουμε τα 5 πάλι βουβό back loop, τα 30 άριχτο back loop και ξαναπάμε στην επόμενη σειρά, πλέκουμε κανονικά τα 30 άριχτα back loop και τα 10 πια θυλάκια με βουβό. Επανάληψη είναι αυτές οι 4 σειρές. Γυρνάμε πίσω, κάνουμε πάλι αυτά τα 10, ξανά και πάμε μέχρι το ύψος που χρειάζεται. 4 σειρούλες είναι. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψα που τα είπα γρήγορα. Πάμε τώρα να σας δείξω αυτό το νήμα έτοιμο και να δούμε τα επόμενα βήματα, θα τρελαθείτε. Βλέπετε που ακόμα εγώ πλέκω το κεραμιδί και απ' έξω έχει άλλα χρώματα. Ελάτε να το δείτε ολοκληρωμένο, να δείτε τι χρωματάρες γίνονται με αυτό το νήμα. Ειλικρινά. Δείτε λίγο. Δείτε λιγάκι τι όμορφο σκουφί μπορεί να γίνει αυτό. Βλέπετε. Τι κάναμε εδώ? Πάμε να το δούμε και λίγο εδώ αναλυτικά στο έτοιμο. Από εδώ πλέκαμε. Προχωρήσαμε. Αυτό κάνει πολύ ωραίο εδώ που μαζεύει. Έτσι δεν θα κουραστείτε πώς να σας βγει το ωραίο τη σούρα που κάνουν τα σκουφάκια. Έχουμε πλέξει ευθεία με αυτό το τρικάκι που σας έδειξα. Η πλέξη που σας δείχνω δείχνει σαν να είναι με βελόνες. Αυτά τα δύσκολα που βλέπετε μερικές και λέτε πώς θα κάνουν αυτά τα σκουφάκια. Τόσο απλό λοιπόν και εύκολο για κάθε κορίτσι και ξεκούραστο. Λοιπόν, τι έχω κάνει, θυμάστε στην αρχή που έχω αφήσει νήμα? Αυτό εδώ.
Ο λόγος είναι για να το περάσω και να σουρώσει. Πριν όμως σας δείξω τη σούρα, θα δείξουμε λίγο το κλείσιμο. Το κλείσιμο θα είναι ακριβώς ίδιο. Αυτό το σκουφάκι ποιο είναι το καλό του? Δεν φαίνεται πουθενά ότι έχει κλείσιμο. Πλέκουμε ευθεία αν το δείτε και αυτό είναι το μυστικό του. Συνήθως προτιμάνε όλες να πλέκουν κυκλικά ώστε να μην έχει πουθενά ένομα. Αν το δείτε γύρω-γύρω δεν μπορεί να καταλάβετε ότι έχει ένομα. Δείτε το λιγάκι με λεπτομέρεια, πουθενά. Γιατί σας έχω κάνει ένα τρικάκι και ακριβώς το τρόπος που θα το κλείσουμε είναι και η πλέξη του. Ναι, κι όμως. Αυτό είναι όλο το κόλπο. Κανένας δεν θα καταλαβαίνει ότι το έχετε πλέξει ευθεία και όχι κυκλικά. Λοιπόν, το ξαναβάζω εδώ το όμορφό μου και πάμε να σας το δείξω. Παίρνω πάλι το ίδιο βελονάκι και πάμε εδώ να δείτε τι κάνουμε. Λοιπόν, αυτή είναι η καλή του. Η καλή του τώρα, πώς θα την αναγνωρίσετε, δεν έχει μεγάλες διαφορές. Εδώ ξεκινήσατε. Αν δείτε φαίνεται λίγο. Βλέπετε? Αυτό εδώ φαίνεται ότι είναι η καλή του. Πάμε λοιπόν. Εγώ το έχω γυρίσει από την ανάποδη. Εδώ είναι η καλή του και πάω και το γυρνάω να βλέπω την ανάποδη του πλεκτού μου. Και πάμε να κάνουμε το κλείσιμο κανονικά, ό,τι κάναμε και πριν. Θα δείτε τώρα. Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι. Πιάνουμε σε αναμονή το θυλάκι που έχουμε. Κάνουμε το πρώτο βουβό για να ξεκινήσουμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα. Πρώτο βουβό από τη μία σειρά και πάμε εδώ και πιάνετε τη γραμμούλα. Βλέπετε το θυλάκι την από μέσα όπως κάναμε στο back loop. Μη φοβηθείτε αν σας φαίνεται ανάποδα. Δεν είναι. Και κλείνουμε κανονικά με βουβό γιατί αυτά τα 10 πρώτα έχουν βουβό. Η πλέξη, θυμάστε? Πιάνουμε κανονικά εδώ. Το βουβό μπορεί λίγο να δυσκολεύεστε και να νιώθετε ότι δεν βλέπετε το θυλάκι. Μη σας ανησυχεί αυτό. Μετρήστε 10 και θα δείτε ότι σας πάει μόνο το βελονάκι. Βουβό λοιπόν. Και θα δείτε ότι το σκουφάκι μας δεν θα έχει κανένα μα κανένα σημάδι ενώματος. Είναι απίστευτο πόσο ωραίο θα γίνει. Λοιπόν, εδώ. Εδώ. Μπαίνω εδώ λοιπόν back loop πάλι, πιάνω το ένα νεύρο από το θυλάκι, το δεύτερο νεύρο από το θυλάκι εδώ. Εδώ. Έχουμε άλλο ένα με βουβό. Back loop πάντα και κλείσιμο μαζί. Και πάμε τώρα. Συνεχίζουμε. Θα σας το γυρίσω και έτσι για να βλέπουν και η κάμερα καλύτερα. Συνεχίζουμε αυτά τα 30 θυλάκια να κάνουμε το ένομα με back loop άριχτο. Πάμε. Παίρνουμε το θυλάκι, εδώ το ένα που έχω μπροστά μου. Πάω απέναντι στο θυλάκι. Παίρνω νήμα και κλείνω. Μπαίνω εδώ πάλι. Πάω απέναντι στο θυλάκι μου. Εδώ. Και κλείνω. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να το ενώσουμε όλο. Λοιπόν, το ενώσαμε λοιπόν. Ελάτε να κόψουμε και το νήμα μας και να πάμε στα επόμενα στάδια. Εύκολα, ωραία και χουχουλιάρικα. Μα δείτε τι όμορφο σκουφί σας ετοίμασα. Λοιπόν, είμαι από την ανάποδη πλευρά, που σημαίνει πάω και στερεώνω κάπου ωραία το νήμα που έμεινε. Καλά εδώ, γιατί είναι και σκουφάκι, θα το φοράτε κάθε μέρα, καταλαβαίνετε τι λέω. Δεν θα θέλετε να το βγάλετε από το κεφάλι σας, πιστέψτε, είναι τόσο μαλακό και ωραίο το νήμα. Δεν είναι σκέτο ακριλικό, έχει αυτό το λίγο λάνα μέσα που το κάνει κορίτσια να εφαρμόζει, να μην είναι σκληρό στο κεφάλι μας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να το γυρίσω από την καλή. Πάμε. Εδώ. Δείτε χρωματάρες.
Δείτε πράγματα ρε κορίτσια που φτιάξαμε πάλι. Τι γίνεται εδώ στα Handybrand. Τι γίνεται ρε κορίτσια με αυτά τα ωραία πράγματα. Να το, τη ομορφιά μου, η όμορφη, να την είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να το σουρώσουμε λίγο επάνω και δεν θα καταλάβει κανείς ότι έχετε κάνει αυτή τη δουλειά μόνοι σας. Δείτε λίγο, η ένωση δεν φαίνεται. Να σας δείξω που την κάναμε, δεν θυμάμαι κι εγώ. Εδώ είναι, ναι. Εδώ δεν είναι κορίτσια, ναι. Βλέπετε, δείτε το γύρω-γύρω. Η ένωση που κάναμε ήταν ακριβώς η ίδια η πλέξη. Δείτε το, τι όμορφο που βγαίνει. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε το ωραίο το σούρωμα. Απλά πράγματα, κορίτσια. Μπαίνουμε κάθε τόσο, το περνάμε λίγο από εδώ, πάμε λίγο από εδώ, ξαναπάμε από τη μέσα πλευρά κάπου έτσι να το περάσουμε, όπως σας αρέσει εσάς, πιο αραιά, πιο σφιχτά, εδώ. Λίγο πιο κάτω από την πρώτη σειρά αν μπορείτε, λίγο, όχι πολύ, μην είναι πάνω στο θυλάκι εννοώ. Και σουρώνει ήδη από μόνο του, δείτε το. Όταν είμαι από τη μέσα πλευρά αφήνω μεγαλύτερο διάστημα και όταν πάω από την έξω πλευρά κάνω ένα κολπάκι και είμαι λίγο πιο κοντινά διαστήματα για να μην φανεί πουθενά, που δεν θα φανεί γιατί θα βάλουμε και το ωραίο το πομπονάκι. Λοιπόν, και φτάσαμε. Αυτό λοιπόν, δείτε το λίγο. Αν το σφίξετε γίνεται αυτό το ωραίο πράγμα. Δείτε το εδώ. Σφίγγει. Όχι τελείως. Και τώρα τι μας μένει. Τι μας μένει κορίτσια, τι μας μένει. Να του βάλουμε το ωραίο του το γουνάκι. Να το εδώ βλέπετε. Να το. Περνάμε εδώ το νήμα μας. Πάμε τώρα και ράβουμε λίγο τσαχπίνικα μέσα στο πλεχτό. Εδώ. Το ξαναπερνάμε από το θυλάκι. Τώρα που το βρήκαμε, το ψάξετε λίγο από ό,τι καταλάβατε. Λοιπόν, το περνάμε έτσι αρκετές φορές μέσα από το θυλάκι. Αν θέλετε, μπορείτε και να το ράψετε με κλωστή ραψίματος και βελόνα, δηλαδή να μην βάλετε το ίδιο το νήμα. Λοιπόν, το περνάμε λοιπόν αρκετές φορές, το βάζω και από μέσα το νήμα, το υπόλοιπο που μένει. Θα στερεώσετε ωραία. Θα κόψω λίγο την κλωστή, μπορείς να μην το βλέπετε. Ωραία. Και δείτε λιγάκι μια ομορφιά που φτιάξαμε. Δείτε το λίγο τι όμορφο. Δείτε λιγάκι ένα όμορφο σκουφί που φτιάξαμε, ρε. Δείτε χρωματάρες, δείτε τι φτιάξαμε πάλι. Ήτανε το εύκολο σκουφάκι της Handybrand με νήμα έτσι τσαχπίνικο ωραίο. Υπάρχουν πολλά νήματα για να φτιάξετε αυτό το σκουφάκι. Μετρήστε το κεφάλι σας, μετρήστε του παιδιού σας, μετρήστε στο φίλο σας, στον άντρούλι σας, όπου θέλετε εσείς. Δείτε τα link από κάτω με τα έτοιμα kit, αλλά δείτε και τα νήματα που σας έχω βάλει που είναι ιδανικά για το σκουφάκι. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα. Ευχαριστώ που είδαμε μαζί αυτό το βίντεο και με είδατε και εμένα και το σκουφάκι. Κάντε μου τώρα εγγραφή εδώ, πατήστε το κουδουνάκι να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας!